Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ στην Πρακτική Σκέψη έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Η Αλβανία είναι μια μικρή χώρα των Δυτικών Βαλκανίων, η οποία την δεκαετία του 1990 αποφάσισε να αφήσει την ιδεολογία του κομμουνισμού και να δημιουργήσει μια οικονομία της ελεύθερης αγοράς. Όλα φαίνονταν πως πάνε υπέροχα, μέχρι που δεν πήγαν. Πώς θα σας φαινόταν αν σας έλεγα πως πριν μερικές δεκαετίες, το 1997, η μικρή αυτή χώρα έφτασε ένα βήμα πριν καταστραφεί? Πάμε να δούμε λοιπόν πως μια οικονομική κομπίνα με τα λεγόμενα πυραμιδοειδή σχήματα έβγαλε τους Αλβανούς με καλάσνικοφ στους δρόμους και έκανε την πτώση του χρηματιστηρίου στην Ελλάδα, τα μνημόνια που πέρασε η χώρα ή τα capital controls να φαίνονται σαν μια απλή βόλτα στην παιδική χαρά. Όταν το 1991 διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση και τα κράτη του μέχρι τότε κομμουνιστικού Ανατολικού Μπλοκ άρχισαν να αρνούνται τον κομμουνισμό ως κρατικό σύστημα και η μικρή Αλβανία βρέθηκε μπροστά σε αυτές τις εξελίξεις. Ο κομμουνιστής δικτάτορας Ενβερ Χότζα είχε πεθάνει το 1985 και ό,τι απέμεινε από το αλβανικό κομμουνιστικό καθεστώς αποφάσισε το 1991 να προχωρήσει για πρώτη φορά σε ελεύθερες εκλογικές διαδικασίες. Το 1992 εν τέλει το Δημοκρατικό Κόμμα του πολιτευτή Σαλί Μπερίσα βγήκε στην εξουσία με σταθερή κυβέρνηση και η Αλβανία άρχισε την μεγάλη της πορεία προς τον καπιταλισμό. Στην Αλβανία υπήρχαν πολλά προβλήματα. Τα 45 χρόνια που ο Χότζα κυβερνούσε την Αλβανία, η χώρα είχε μια κομμουνιστική κεντρικά ελεγχόμενη οικονομία, βασισμένη στις οικονομικές αρχές του Κάρλ Μάρξ και στις διοικητικές αρχές του Ιωσήφ Στάλιν. Ο Χότζα πίστευε στην ιδέα της αυτάρκειας και ήθελε η Αλβανία να ζει μόνο με ό,τι η ίδια παράγει και να μην εισάγει από το εξωτερικό αγαθά. Αυτή η τρομερή ιδέα κατέντησε την Αλβανία ένα κράτος πάμπτωχο, χωρίς αγαθά στα μαγαζιά, χωρίς λεφτά στην τράπεζά της, χωρίς εμπόριο και την έκανε μία από τις πιο απομονωμένες χώρες του κόσμου. Οπότε, το 1990, όταν άρχισε η αλβανική οικονομία να αποκτά χαρακτηριστικά ελεύθερης αγοράς, αυτό ήταν τρομακτικό τόσο για την ίδια όσο και για τους Αλβανούς πολίτες. Η οικονομία που μέχρι χθες έπρεπε να περιμένει από την κυβέρνηση να της πει τι να κάνει, τώρα ξαφνικά έμεινε ανεξέλεγκτη και εν τέλει έπεσε σε αναρχία. Αυτό η κυβέρνηση Μπερίσα το έβλεπε και αποφάσισε να δράσει. Πρώτον και κύριον, η κυβέρνηση δημιούργησε για πρώτη φορά νόμους για το εμπόριο και τις ανταλλαγές χρημάτων, διότι ο Χότζα πολύ απλά τα απαγόρευε αυτά επί των ημερών του. Έπειτα, όλη η πρώην κρατική περιουσία άρχισε να πωλείται σε ιδιώτες και εν τέλει έγιναν προσπάθειες να ενισχυθεί το τραπεζικό σύστημα της Αλβανίας. Ένα τραπεζικό σύστημα με πολλές ανταγωνιζόμενες τράπεζες είναι πολύ χρήσιμο για μια ελεύθερη και αναπτυσσόμενη οικονομία, διότι οι τράπεζες δίνουν ως δάνεια έτοιμα πολλά λεφτά σε επιχειρήσεις ή πολίτες για να ανοίξουν εργοστάσια, καταστήματα ή να κάνουν εμπορικές δραστηριότητες, μέσω των οποίων το κράτος μετά έχει κέρδη. Οι επιχειρήσεις και οι βιομηχανίες όμως δεν χρειάζονται μόνο κεφάλαιο, αλλά θέλουν και ενέργεια για να δουλέψουν. Σήμερα η ενέργεια στο σπίτι σου μπορεί να κοστίζει 0. Με τη τεχνολογική, τον ηγέτη στα φωτοβολταϊκά στη Βόρεια Ελλάδα, μπορείς να αποκτήσεις το δικό σου σύστημα χωρίς να πληρώσεις ούτε αρχικό κεφάλαιο. Πώς? Συνδυάζοντας το άτοκο δάνειο του προγράμματος Αναβαθμίζω το σπίτι μου με την επιστροφή φόρου, καλύπτεται όλο το ποσό της επένδυσης. Έτσι, το φωτοβολταϊκό αποπληρώνεται μόνο του, ενώ εσύ έχεις μηδενικούς λογαριασμούς ρεύματος. Η τεχνολογική, με πάνω από 70 ΜΒ έργων και 300 σταθμούς σε λειτουργία, σου προσφέρει λύσεις με net billing, zero feed-in και μπαταρίες αποθήκευσης. Επένδυσε σήμερα στην ενέργεια που θα σε ακολουθεί για 25 χρόνια χωρίς να σου κοστίσει τίποτα. Πάμε πίσω στο βίντεό μας. Στην Αλβανία υπήρχε μεν η Αλβανική Εθνική Τράπεζα το 1990, αλλά κανείς δεν ήξερε πώς λειτουργεί μια τράπεζα στην ελεύθερη οικονομία. Και έτσι η φτώχεια, η οικονομική αθωότητα του αλβανικού πληθυσμού για το πώς δουλεύει η οικονομία και η αδυναμία του κράτους να βοηθήσει άμεσα τον κόσμο του δημιούργησαν τις συνθήκες που έκαναν τους κομπιναδόρους να τρίβουν τα χέρια τους. Αφού οργανωμένες τράπεζες δεν μπορούσαν να φυλάξουν τα λεφτά του κόσμου ή να δώσουν δάνεια στις επιχειρήσεις, αυτό το κενό το κάλυψαν τα σχήματα πυραμίδων.
πυραμίδων. Τι σημαίνει σχήματα πυραμίδων? Η πυραμίδα στην οικονομία είναι ένα μοντέλο, επένδυσης που υπόσχεται γρήγορα και πολλά κέρδη στον κόσμο. Ξεκινάει από κάποιον στην κορυφή, ο οποίος λέει σε δύο από κάτω του να πείσουν ανθρώπους να τους δώσουν για παράδειγμα 100 ευρώ, από τα οποία μετά τα 50 θα είναι δικά τους και τα άλλα 50 του ανθρώπου στην κορυφή. Οι από κάτω κάνουν ακριβώς την ίδια υπόσχεση στους πιο κάτω και πάει λέγοντας. Κοινώς, το σχήμα αυτό χρειάζεται συνεχώς νέο κόσμο για να τροφοδοτεί με χρήματα τα πιο παλιά μέλη της πυραμίδας προς τα πάνω. Οι παλιοί κερδίζουν τα περισσότερα, ενώ οι νέοι μπαίνουν με την ελπίδα πως θα φέρουν και αυτοί νέο κόσμο και θα βγάλουν αντίστοιχα πολλά και γρήγορα λεφτά. Πώς όμως αυτή η κομπίνα υπήρξε και γιατί δούλεψε στην Αλβανία? Το 1990, όταν οι κυβερνήσεις άρχισαν να πουλάνε κάθε τι κρατικό έναντι πινακίου φακής, διάφοροι Αλβανοί ολιγάρχες άρχισαν κυριολεκτικά να αγοράζουν την χώρα. Οι κεφαλαιούχοι αυτοί ασχολούνταν με ορυχεία, ξενοδοχεία, εστιατόρια, κατασκευές κτλ. Και συνάμα ανοίχθηκαν και στον τομέα των πυραμίδων. Έχοντας πλέον δικές τους εταιρείες, υπόσχονταν στους Αλβανούς συμπολίτες τους πως αν τους δώσουν τα λεφτά τους ως πυραμίδα, θα έχουν έως και 25% επιτόκιο από τα κέρδη των εταιριών, την στιγμή που ο μηνιαίος μισθός στην Αλβανία ήταν μόλις $80 τότε. Το αστείο είναι πως το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και η κυβέρνηση ανέχονταν τέτοιες περίεργες δραστηριότητες, διότι έλεγαν πως όσο το τραπεζικό σύστημα στην χώρα είναι διαλυμένο, αυτές οι πυραμίδες θα βοηθήσουν στην ανάπτυξη της αλβανικής οικονομίας. Και αυτό που ακολούθησε τα επόμενα χρόνια δεν έχει ιστορικό προηγούμενο. Τα 2 τρίτα του τότε πληθυσμού της Αλβανίας αποφάσισαν να δώσουν ό,τι είχαν και δεν είχαν στις πυραμίδες, πουλώντας μέχρι κάποια ακόμα και τα σπίτια τους. Η απόφασή τους όμως αυτή ήταν απόλυτα καταστροφική τόσο για τους ίδιους όσο και για το αλβανικό έθνος. Παρόλο που ένα ολόκληρο έθνος βάδιζε προς την καταστροφή, η οικονομία φαινόταν πως πήγαινε πολύ καλά. Δεδομένου πως το 1991, μετά την πτώση του κομμουνισμού, η Αλβανία ήταν μια πάμφτωχη χώρα, με το ζόρι έχοντας $1 δισεκατομμύριο ακαθάριστο εγχώριο προϊόν, έως το 1996 το ΑΕΠ της τριπλασιάστηκε, φτάνοντας στα $3,5 δισεκατομμύρια. Προϊόντα επέστρεψαν ξανά στα μαγαζιά, οι τιμές ήταν σταθερές και η παραγωγή βασιζόταν κυρίως σε μεταφορές αγαθών και στα ορυχεία της χώρας. Μπορεί η Αλβανία να παρέμενε η πιο φτωχή χώρα στην Ευρώπη εκείνο τον καιρό, αλλά τουλάχιστον τώρα ατένιζε το μέλλον με αισιοδοξία. Η αισιοδοξία όμως είχε ημερομηνία λήξης. Το πρόβλημα με τις πυραμίδες είναι πως κάποια στιγμή αναγκαστικά πεθαίνουν, επειδή δεν υπάρχει πλέον νέος πληθυσμός ή κεφάλαια για να μπαίνουν στη πυραμίδα. Στην Αλβανία το 1996 υπήρχαν 24 διαφορετικές εταιρείες και όμιλοι εταιριών που είχαν εκατοντάδες χιλιάδες πολίτες σε σχήματα πυραμίδων. Το Δούνο του προειδοποίησε τον Περίσσα πως η κατάσταση αυτή πια πρέπει να λάβει τέλος, αφού πλέον είχαν δημιουργηθεί ιδιωτικές τράπεζες στην Αλβανία και υπήρχε ο πιο θεσμικός τρόπος οι Αλβανοί να επενδύουν ή να αποθηκεύουν τα λεφτά τους. Όμως, ο Περίσσα είχε έναν πάρα πολύ σημαντικό λόγο που δεν μπορούσε να βάλει τέλος στις δραστηριότητες των ολιγαρχών. Το 1996 είχε εκλογές. 2 εκατομμύρια από τους 3,5 εκατομμύρια πολίτες της Αλβανίας το 1996 ήταν μέσα σε σχήματα πυραμίδων και η κυβέρνηση δεν ήθελε ούτε να ξεβολέψει τους ολιγάρχες, αλλά ούτε και τους πολίτες. Επίσης, αφού η οικονομία πήγαινε καλά, οποιαδήποτε αλλαγή στην οικονομική οργάνωση της χώρας ίσως ανησυχούσε τους ψηφοφόρους του. Τα πράγματα όμως ήταν απολύτως σοβαρά. Η Αλβανία το 1996 είχε μεν $3,5 δισεκατομμύρια ΑΕΠ, αλλά η αξία των χρημάτων που είχαν μαζέψει οι εταιρείες πυραμίδων από τους πολίτες ήταν $1,2 δισεκατομμύρια. Κυριολεκτικά, λεφτά που άξιζαν το μισό ΑΕΠ της Αλβανίας ήταν σε πυραμίδες φούσκες που σε λίγο θα έσκαγαν. Και καθαρά κοινωνικά μιλώντας, βέβαια, οι πυραμίδες διαλύουν μια κοινωνία. Οι πυραμίδες στην Αλβανία μείωσαν το ποσοστό των ανθρώπων που προτιμούσαν την εργασία από το παθητικό εισόδημα των πυραμίδων και συνάμα απορροφούσαν σημαντικά λεφτά από το τραπεζικό σύστημα, το οποίο έμενε χωρίς ρευστό. Όντως όμως, ο Μπερίσα κέρδισε τις εθνικές εκλογές του 1996, αλλά η σοσιαλιστική αντιπολίτευση τον κατηγόρησε για νοθεία και δεν αναγνώρισε το αποτέλεσμα. Ως εκ τούτου, δεν συμμετείχε στις δημοτικές εκλογές του ίδιου έτους, τις οποίες επίσης κέρδισαν οι υποψήφοι του Μπερίσα. Το τελευταίο που ήθελε η Αλβανία μπροστά στην οικονομική καταστροφή ήταν και η πολιτιακή κρίση. Και τα είχε όλα. Στις αρχές του 1997 άρχισαν να φαίνονται τα πρώτα σημάδια κατάρρευσης των πυραμίδων στον ορίζοντα. Η κυβέρνηση τότε πάγωσε τις συναλλαγές κάποιων εταιριών πυραμίδων και η Εθνική Τράπεζα της Αλβανίας επέβαλε capital controls. Παρά τα μέτρα, μόλις η πρώτη πυραμίδα κατέρευσε, η κυβέρνηση προσπάθησε σπασμωδικά τώρα να πάυσει τις συναλλαγές όλων των εταιριών πυραμίδων, μπας και σώσει την κατάσταση. Ήταν όμως πια πολύ αργά. Οι Αλβανοί επικεφαλείς επιχειρηματίες των πυραμίδων διέφυγαν στο εξωτερικό, παίρνοντας μαζί τους δεκάδες εκατομμύρια δολάρια, και οι απλοί Αλβανοί πολίτες έμειναν να ζήσουν στην κόλαση που θα ακολουθούσε.
Μόλις κατέρευσαν οι πυραμίδες, οι τιμές των προϊόντων στην Αλβανία διπλασιάστηκαν, ενώ η αξία του εθνικού νομίσματος ονόματι ΛΕΚ έπεσε σχεδόν στο μισό μέσα σε ένα βράδυ. Κοινώς, ένας πολίτης έπρεπε τώρα για να αγοράσει το οτιδήποτε να πληρώσει 4 φορές παραπάνω την αξία του προϊόντος. Συνάμα, αφού πτώχευσαν τα 2 τρίτα του πληθυσμού που είχαν όλα τα λεφτά τους στις πυραμίδες, το άλλο 1 τρίτο φοβήθηκε με την οικονομική αστάθεια και άρχισε να βγάζει τα λεφτά του από τις τράπεζες. Ξαφνικά έτσι μέσα σε λίγους μήνες 30 δισεκατομμύρια ΛΕΚ βρίσκονταν έξω από τις αλβανικές τράπεζες, γεγονός που μείωσε ακόμα περισσότερο το ήδη αδύναμο τραπεζικό σύστημα. Οι Αλβανοί ήταν εξοργισμένοι με τον Μπερίσα. Τα περισσότερα λεφτά δόθηκαν από την Νότια Αλβανία και την Βόρειο Ήπειρο, αφού εκεί οι άνθρωποι ήταν πιο εύποροι λόγω των σχέσεών τους με τη γειτονική Ελλάδα και την Ιταλία. Οι Αλβανοί δεν μάσησαν μία. Στο Νότο και στη Βόρεια Ήπειρο μπήκαν αμέσως σε αποθήκες του στρατού, οπλίστηκαν με χιλιάδες Καλάσνικοβ για να αμυνθούν τον εαυτό τους από τους ανθρώπους του Μπερίσα που ήθελαν να τους σκοτώσουν, όπως οι ίδιοι έλεγαν, και άρχισαν να καταλαμβάνουν πόλεις και να διώχνουν από εκεί τον αλβανικό στρατό και την αστυνομία. Ακόμα και άρματα μάχης κατάφεραν να πάρουν στα χέρια τους τα πλέον αντάρτικα σώματα που άρχισαν να σχηματίζονται. Επικράτησε το χάος. Από τον Αυλώνα μέχρι το Τεπελένι, τους Άγιους Σαράντα και την Κοριτσά, οι λαϊκές εξεγέρσεις σχημάτισαν επιτροπές αντιπροσώπων, οι οποίες δήλωναν πως δεν θα αφήσουν τα Καλάσνικοβ αν δεν φύγει η κυβέρνηση του Μπερίσα. Δεν υπάρχει κυβέρνηση. Εμείς είμαστε κυβέρνηση εδώ. Αυτό είναι. Σαν να μην έφτανε αυτό, η σοσιαλιστική αντιπολίτευση υπέβοσκε τις βίαιες αντιδράσεις του κόσμου και έριχνε βενζίνη στην ήδη αναμένη φωτιά. Η εγκληματικότητα εκτινάχθηκε στην Αλβανία και κάποιες πηγές μιλάνε για 2.000, 3.000 ή και 5.000 νεκρούς από λαιλασίες ή ληστείες εκείνες τις ημέρες. Στην θέα όλων αυτών, ο Μπερίσα κινητοποίησε τον στρατό και κήρυξε την Αλβανία σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Χτυπήματα φυσικά δέχτηκαν και ελληνικές επιχειρήσεις βορειοϊπειρωτών, οι οποίες λαιλατήθηκαν από τον αλβανικό όχλο, γεγονός που προκάλεσε κλίμα τρομοκρατίας στους Έλληνες της Βορείου Υπήρου. Οι εξεγερμένοι δεν υποχωρούσαν. Κατέλαβαν το 40% της χώρας από τα τύρανα σχεδόν μέχρι την ελληνοαλβανική μεθόριο. Σοκ στη διεθνή κοινή γνώμη προκαλούσαν οι εικόνες με παιδάκια να κρατάνε ΑΚ-47 σαν να είναι μια απλή καθημερινή Τετάρτη. Μήπως όμως είναι λίγο μικρός για να κρατάει όπλο, πόσο χρονών είναι και τι τάξη πάει στο σχολείο. Ήταν ξεκάθαρο πως αν δεν μπει φρένο, η κατάσταση θα οδηγήσει σε αιματηρότατο εμφύλιο πόλεμο και ο ελληνισμός της Βορείου Υπήρου θα βρισκόταν στο μάτι του κυκλώνα. Η Ελλάδα έπρεπε να δράσει. Τον Μάρτιο του 1997 οι μεγάλες δυνάμεις επενέβησαν και τα αλβανικά κόμματα κατέληξαν σε συμφωνία δημιουργίας κυβέρνησης συνεργασίας. Οι επιτροπές των πολιτών το είδαν αυτό και άρχισαν ευτυχώς να συζητούν για το πώς η Αλβανία θα κάνει εκλογές. Έπρεπε οπότε να υπάρξει κάποιος που θα επιβάλλει την ειρήνη, και αυτός ο κάποιος ήταν οι ξένοι. Οι λαϊκές επιτροπές ζήτησαν από τις μεγάλες δυνάμεις να στείλουν στρατό για να επιτηρεί την Αλβανία και συγκεκριμένα ζητήθηκε η βοήθεια της Ιταλίας και της Ελλάδας. Οπότε, οι Ιταλοί οργάνωσαν ανθρωπιστική αποστολή υπό την σκέπη των Ηνωμένων Εθνών και 7.000 στρατιώτες διαφόρων χωρών θα πήγαιναν στην Αλβανία για να την ασφαλίσουν στα πλαίσια της επιχείρησης Άλμπα. Η Ελλάδα φυσικά δέχτηκε να βοηθήσει στο έργο ειρήνευσης της Αλβανίας και έτσι για 4η φορά μέσα στον 20ο αιώνα ο ελληνικός στρατός πάτησε στην Βόρειο Ήπειρο και στην Αλβανία. Τόσο η αξιωματική αντιπολίτευση της Νέας Δημοκρατίας υπό τον Κώστα Καραμανλή, όσο και η κυβέρνηση του Πασόκ, του Σιμίτη και ο Υπουργός Άμυνας Άκης Τζοχατζόπουλος τόνισαν πως η Ελλάδα έχει ηθικό καθήκον να βρεθεί στην Αλβανία και συνάμα να προστατέψει τους Έλληνες στην Βόρειο Ήπειρο. Από την άλλη πλευρά των συνόρων, πλήθη σε ελληνικές πόλεις της Αλβανίας, όπως τους Αγίους Σαράντα, φώναζαν να πέσει ο Μπερίσα και πως θέλουν τη βοήθεια της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι Έλληνες διπλωμάτες πέτυχαν να υπάρχει ελληνικός στρατός νότια των Τυράννων για την Νότια Αλβανία και στον Αυλώνα για να επιτηρεί την Βόρεια Ήπειρο. Οι Έλληνες έστειλαν περίπου 800 στρατιώτες, αποτελώντας το 12% της δύναμης βοήθειας προς την Αλβανία και ήταν υπεύθυνοι για τη γραμμή Τύρανα-Ελβασάν-Αυλώνα. Την άνοιξη του 1997 τα πρώτα ελληνικά μεταγωγικά αεροπλάνα C-130 έφτασαν στα Τύρανα με τους Έλληνες αξιωματικούς, ενώ στο Δυράχιο έφταναν μέσω θαλάσσης αρματαγωγά πλοία με οπλίτες και εξοπλισμό. Οι ελληνικές δυνάμεις είχαν να αντιμετωπίσουν κινδύνους από τις μαφίες των Αλβανών, συγκρούσεις με τους Αλβανούς αντάρτες και συγκρούσεις με Αλβανούς εθνικιστές που απλά δεν ήθελαν τους Έλληνες, παρόλο που οι τελευταίοι ήρθαν απλά για να βοηθήσουν. Επικρατούσαν καταστάσεις άνευ προηγουμένου. Υπολογίζεται πως τότε περίπου 300.000 Αλβανοί πρόσφυγες έφυγαν από τα μέτωπα του πολέμου και της πείνας και η Ελλάδα τους υποδέχτηκε με ασφάλεια και φροντίδα, κάτι το οποίο δεν έκαναν όμως οι Ιταλοί. Πασίγνωστη είναι η τραγωδία του Οτράντο, κατά την οποία ιταλικό πολεμικό πλοίο συγκρούστηκε με πλοίο στο οποίο επέβαιναν Αλβανοί που ήθελαν να περάσουν παράνομα στην Ιταλία. Πάνω από 100 άνθρωποι πνίγηκαν, ενώ όσοι διασώθηκαν συνελήφθησαν ως λαθρομετανάστες. Οι Ιταλοί αξιοποίησαν τον πολεμικό του στόλο για να κλείσουν
κλείσουν τα θαλάσσια περάσματα σε οποιονδήποτε Αλβανό ήθελε να διαφύγει στην Ιταλική Χερσόνησο, ενώ προειδοποίησαν πως όποιος το κάνει θα απελαθεί αμέσως. Οι Έλληνες από την άλλη έστειλαν μεν στρατό και αστυνομία και αυτοί στα σύνορα με την Αλβανία και λιμενικό μεταξύ Αλβανίας και Κέρκυρας, αλλά δεν απέλασαν κανέναν. Κυριολεκτικά μεταξύ 1990 και 2000 υπολογίζεται πως ήρθε στην Ελλάδα ίσως ένας αριθμός περίπου 1 εκατομμυρίων Αλβανών ως πρόσφυγες ή οικονομικοί μετανάστες. Μαζί με τους Αλβανούς ήρθαν και πολλοί βορειοϊπειρώτες, οι οποίοι έφταναν μέχρι τα σύνορα είτε για ασφάλεια είτε κυριολεκτικά για να αγοράσουν ψωμί στην απέναντι ελληνική πλευρά, διότι τα αλβανικά μαγαζιά δεν είχαν. Και όσο γίνονται αυτά, στην Αλβανία το χάος παρέμενε. Τα ΑΚ-47 που κλάπηκαν από αποθήκες του στρατού μεταφέρθηκαν σε όλα τα Βαλκάνια και ξαφνικά οι μαφίες απέκτησαν βαρύ οπλισμό. Επιπροσθέτως, πολλά από αυτά πήγαν στον Αντάρτικο αγώνα του UÇK στο Κόσοβο για να πολεμήσουν οι Αλβανοί τους Σέρβους το 1998 ή στην Βαρντάρσκα για να χτυπήσουν οι Αλβανοί τους Σλάβους το 2001 με εξέγερση στο Τέτοβο. Και ταυτόχρονα, οι Αντάρτες στην Αλβανία έκαψαν αστυνομικά τμήματα, κρατητήρια και φυλακές, με αποτέλεσμα χιλιάδες Αλβανοί φυλακισμένοι να είναι πια ελεύθεροι και να έχουν πρόσβαση σε ΑΚ-47. Αυτοί ήταν που ήρθαν τα επόμενα χρόνια στην Ελλάδα μαζί με τους Αλβανούς πρόσφυγες και η χώρα απέκτησε βαριά εγκληματικότητα με συμμορίες με Καλάσνικοφ. Η ανασφάλεια αυτή οδήγησε τους πολίτες ξένων κρατών να θέλουν να διασωθούν από την Αλβανία και μεταξύ των χωρών που οργάνωσαν επιχειρήσεις διάσωσης ήταν και η Ελλάδα. Τον Μάρτιο του 1997 η Ελλάδα έστειλε 2 φορές πολεμικά της πλοία σε αλβανικά λιμάνια στα πλαίσια της επιχείρησης Κοσμάς για να διασώσουν δεκάδες Έλληνες, Βέλγους, Κινέζους, Αιγύπτιους, Ιρανούς και άλλους πολίτες. Δυνάμεις των υποβρύχιων καταστροφών των ειδικών δυνάμεων έφταναν κυριολεκτικά σε μια εμπόλεμη ζώνη και τα πολεμικά πλοία έπαιρναν τους αμάχους για να τους μεταφέρουν με ασφάλεια στην Ελλάδα. Οι Έλληνες μάλιστα βοήθησαν πάρα πολύ την Αλβανία. Στελέχη των αλβανικών ενόπλων δυνάμεων νοσηλεύτηκαν δωρεάν σε ελληνικά στρατιωτικά νοσοκομεία στην Ελλάδα και σε 130 έφερναν τόνους με φαγητό και φάρμακα για τον αλβανικό λαό. Συνάμα, τον Αύγουστο του 1997 υπογράφτηκε πρωτόκολλο μεταξύ των Υπουργείων Άμυνας Αλβανίας και Ελλάδας, ούτως ώστε η Ελλάδα να βοηθήσει στην εκπαίδευση Αλβανών πεζοναυτών, στην αναδιοργάνωση των αλβανικών στρατοπέδων και αεροδρομίων και στην απόδοση υποτροφιών σε Αλβανούς αξιωματικούς για να εκπαιδευτούν δωρεάν στην Ελλάδα. Και τέλος, η Ελλάδα ανακαίνισε δωρεάν επίσης το στρατιωτικό νοσοκομείο των Τυράννων. Η όλη αυτή απλόχερη δωρεάν βοήθεια της Ελλάδας προς την Αλβανία κόστισε με βάση σημερινά λεφτά τουλάχιστον 11.146.000 ευρώ ή αλλιώς περίπου 1 δισεκατομμύριο λεκ. Ευτυχώς για τους Αλβανούς πάντως η ταραχή ήταν μεν έντονη, αλλά δεν κράτησε για πολύ. Τον Ιούλιο του 1997 έγιναν εν τέλει εκλογές, στις οποίες κέρδισε ο σοσιαλιστής πολιτικός της αντιπολίτευσης Ρεζέπ Μεϊντάνι. Έτσι, το καλοκαίρι του 1997 το μεγαλύτερο μέρος της ελληνικής αποστολής ξεκίνησε το ταξίδι της επιστροφής και ευτυχώς οι Έλληνες δεν θρήνησαν κανένα νεκρό αξιωματικό ή οπλίτη. Σήμερα, 25 χρόνια μετά, η Αλβανία δεν θυμίζει σε τίποτα την κατάσταση του 1997. Το ΑΕΠ της χώρας έχει φτάσει στα 27 δισεκατομμύρια δολάρια. Το φθηνό λεκ έχει βοηθήσει να αναπτυχθεί ο τουριστικός τομέας στην χώρα και η Αλβανία έχει μπει στο ΝΑΤΟ και ίσως μπει κάποια στιγμή και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η μεγαλύτερη σύμμαχός της πάντως σε όλα αυτά τα project της παραμένει φυσικά και πάλι η Ελλάδα, η οποία τις δεκαετίες του 90 και του 2000 υποδέχθηκε τα εκατοντάδες χιλιάδων των Αλβανών, προσφέροντάς τους εργασία, στέγη, ασφάλεια και δωρεάν παιδεία και υγεία. Εφόσον οπότε η Αλβανία σέβεται τα δικαιώματα των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου και συνεχίζει να καταλαβαίνει την αξία του να είναι φίλη της Ελλάδας, τότε σίγουρα θα έρθουν ακόμα πιο καλές μέρες για το αλβανικό κράτος.